Είναι εκνευριστικός αυτός ο τύπος. Είναι η πρώτη φορά που με κοιτάζουν έτσι. Θα πάθω έλκος. Ωραία, βλέπεις, νιώθεις, θέλεις, αναλύεις. Αμφιβάλλεις, καταλήγεις, φεύγεις. Άρα στο πάντα το τελευταίο το φεύγεις. Ποτέ πριν δεν είχα κοιτάξει έτσι κάτι. Από τόσο κοντά που θα μπορούσα να το αγγίξω. Είναι αστείος, έτσι δεν είναι? Εγώ τον βρίσκω αστείο. Πάντα ήξερα τι ήθελα. Έχω συμβόλαιο με τη ζωή. Όταν ρισκάρεις, ρισκάρεις. Η δυστυχία του ενός είναι η ευτυχία του άλλου. Δεν βλέπω για ποιο λόγο να γίνομαι αρεστός σε αγνώστους. Όλη μέρα βλέπω βλάκες. Δεν βλέπω για ποιο λόγο να γίνομαι αρεστός σε αγνώστους. Η καθημερινότητα πρέπει να είναι πιο έντονη. Πού πας? Φεύγεις και ξαναγυρνάς. Τίποτα δεν θα είναι όπως πριν. Είναι σαν εμένα. Όλοι οι ίδιοι είμαστε. Δεν βλέπω για ποιο λόγο να γίνομαι αρεστός σε αγνώστους. Νομίζω ότι η απολυτότητα δεν είναι καλό πράγμα όμως. Όταν ρισκάρεις, ρισκάρεις. Η δυστυχία του ενός είναι η ευτυχία του άλλου. Δεν βλέπω για ποιο λόγο να γίνομαι αρεστός σε αγνώστους. Αλλά τουλάχιστον θα το βλέπετε. Όλη μέρα βλέπω βλάκες. Αυτός ο τύπος. Είναι η πρώτη φορά που με κοιτάζουν έτσι. Θα πάθω έλκος. Τίποτα δεν θα είναι όπως πριν. Είναι σαν εμένα. Όλοι οι ίδιοι είμαστε. Δεν βλέπω για ποιο λόγο να γίνομαι αρεστός σε αγνώστους. Την πρώτη φορά συχνά κάνουμε λάθος. Δεν βλέπω να συμβαίνει καθόλου. Εγώ φεύγω.